3 Οκτώβρη. Κάτι αναπάντεχο μου τύχε σήμερα το πρωί. Ξύπνησα κάμποσο αργά και όταν η μαύρα μου έφερε τις λουστραρισμένες μπότες μου, τη ρώτησα τι ώρα ήταν. Σαν άκουσα πως ήταν περασμένες 10, την άχτηκα και άρχισα να ντύνομαι όπως. Αλλά για να πούμε και την αλήθεια, δεν θα πήγαινα διόλου στο υπουργικό γραφείο, ξέροντας το πως θα ξύνιζε τα μούτρα του ο τμήματάρχης για την αργοπορία μου. Είναι αρκετός καιρός τώρα που λέει: Τι σου συμβαίνει, φίλε μου, πως θα έχεις σωροκούβαρα όλα έτσι μέσα στο κεφάλι σου, σβουρίζεις από εδώ και από εκεί σαν να κάθεσαι σε πυρωμένα κάρβουνα, μπουρδουκλώνεις τόσο τις υποθέσεις σου που ούτε ο Σερζεβούλης δεν μπορεί να τις ξεμπλέξει. Στις επικεφαλίδες βάζεις μικρά γράμματα και στα έγγραφα παραλείπεις ημερομηνία και αριθμό. Καταραμένε τσαλαπετινέ. Με ζηλεύει στα σίγουρα γιατί αράζω στο γραφείο του διευθυντού και ξύνω πένες για την αυτού εξοχότητα. Με άλλα λόγια, δεν θα πάταγα ποδάρι στο γραφείο σήμερα, αν δεν ήλπιζα να δω τον ταμεία. Και ποιος ξέρει, μπορεί να το κατάφερνα τον παλιοκλή στο χέρι να μου δώσει μια κάποια προστάτζα. Μα τι κουμάσι που είναι αυτός ο γεροτσιφούτης. Να μου δώσει μπροστά μηνιάτικο. Θεέ και κύριε, πιο εύκολα φτάνει η Δευτέρα παρουσία. Όσο κι αν τον εκλιπαρείς, όσο κι αν σκάζεις από το κακό σου, δεν σου δίνει δεκαράκι ο ασπρογένης κερατάς. Και ωστόσο σπίτι του η δούλα του τις βρέχει για τα καλά. Αυτό το έχει τούμπαν όλος ο κόσμος και ο ντουνιάς. Δεν καταλαβαίνω τι συμφέρον υπάρχει στο να βρίσκεται κανείς σε μια τέτοια δημόσια υπηρεσία. Δεν προσφέρει απολύτως τίποτα. Στις επαρχιακές ωστόσο υπηρεσίες ή στις δημοτικές αλλάζει βέβαια το πράγμα. Εκεί βλέπεις τον υπάλληλο χωμένο στη γωνιά να γράφει με την ησυχία του. Το φράκο του είναι της κακιάς ώρας. Τα μούτρα του στο πρώτο αντίκρισμα σου έρχεται να τα φτύσεις δυνατά. Για δες όμως τι σπιτάρο να νοικιάζει. Να του πας κανένα αλαβάστρινο χρυσωμένο φλιτζάνι, ούτε να το σκεφτείς. Αυτό θα σου πει: είναι δώρο για κάνα γιατρουδάκο, όχι για μένα. Κατάλληλα του μοιάζουν για ελόγου μου ένα ζευγάρι καθαρό αιμάλογα ή καναμάξι γουναρικά, αξία το λιγότερο 300 ρούβλια. Έχει μια νόψη ψύχρεμη και σου μοιάζει όταν μιλάμε λιστάλακτος και ντροπαλός. Κάντε μου παρακαλώ τη χάρη να μου δανείσετε το μαχαιράκι σας να εξήσω το μολυβάκι μου. Κι ύστερα παστρεύει τόσο έξυπνα εκείνον που έρχεται να υποβάλει αίτηση που δεν το αφήνει ούτε το σόβρακο. Αντίθετα σε εμάς, και για να λέμε και την αλήθεια, η υπηρεσία μας ξεχωρίζει. Έχει τέτοια παστράδα που ποτέ δεν θα βρει σε κυβερνείο. Τραπέζια από μαούνι και όλοι οι ανώτεροι σου μιλάνε με το σεις και με το σας. Και ομολογώ πως αν έλειπε τούτη η ευγένεια, από πολύ καιρό θα τα είχα φροντίξει. Είχα βάλει το φθαρμένο μου παλτό και είχα πάρει μαζί μου και την ομπρέλα μου γιατί έβρεχε με το τουλούμι. Εγκαταλειμμένοι οι δρόμοι. Δεν υπάρχει ψυχή. Μόνο κάποιες βιαστικές γυναίκες που σκέπαζαν με το καστόρινο γουναρικό τους το μουσκεμένο τους κεφάλι, κάποιους Ρώσους εμπόρους κρυμμένους στις ομπρέλες τους και αμαξάδες. Από ευγενής δεν ήταν παρά μόνο ένας υπάλληλος σαν του λόγου μου που τριγυρνούσε ανήσυχα. Τον είδα στο σταυροδρόμι και είπα μέσα μου: όχι, χρυσέ μου, δεν πας στο Υπουργείο, όχι, έχεις πάρει ξοπίσω εκείνη είναι εκεί που τρέχει και κοιτάς τις γάμπες της. Και τι σου είναι το συνάφι μας, οι δημόσιοι υπάλληλοι. Μα το Θεό δεν υστερούν σε τίποτα από ένα καραβανά. Μόλις περάσει καμιά με καπελάκι, στα σίγουρα θα την πειράξει. Καθώς έκανα τις σκέψεις μου, πρόσεξα ένα αμάξι να σταματά έξω από το μαγαζί όπου περνούσα εκείνη τη στιγμή. Το γνώρισα αμέσως, ήταν τα αμάξι του διευθυντή μας. Μα εκείνος δεν είχε καμιά δουλειά να βολτάρει στα μαγαζιά. Και σκέφτηκα, θα είναι η κόρη του. Στριμώχτηκα στον τοίχο. Ο λακές άνοιξε την πόρτα και εκείνη κατέβηκε ανάλαφρα σαν το πουλί. Πως έστρεψε δεξιά-αριστερά το βλέμμα, πως άστραψαν τα μάτια της και τα φρύδια της. Κύριε και Θεέ μου, χάθηκα εντελώς. Και τι θέλει και βγαίνει με τέτοιο άραχνο καιρό. Έλα τώρα να πεις πως δεν έχουν μανία οι γυναίκες με όλες αυτές τις πατσαβούρες. Δεν με γνώρισε, μα κι εγώ πάσχιζα να κουκουλωθώ όσο γινόταν περισσότερο, γιατί το παλτό μου ήταν ευρωμισμένο και είχε ξεπερασμένο κόψιμο. Τώρα φοριούνται πανοφόρια με μακριούς γιακάδες, ενώ εγώ φορούσα δύο κοντούς, τον ένα πάνω στον άλλο, και το ύφασμα του παλτού μου ήταν τελευταίας ποιότητας. Το σκυλάκι της δεν πρόφτασε να τρυπώσει από την πόρτα του μαγαζιού και έμεινε στο δρόμο. Το ξέρω αυτό το σκυλάκι, το λένε Μέτζι. Δεν πέρασε μια στιγμή και ξαφνικά ακούω μια λεπτή φωνή. «Καλή σου μέρα, Μέτζι!» Ορίστε μας. Και ποιος μιλάει? Έστρεψα ολόγυρα και πρόσεξα δύο κυρίες που περνούσαν με ανοιγμένη την ομπρέλα. Η μία γριά, η άλλη νεαρή. Μα είχαν κιόλας προσπεράσει όταν άκουσα ξανά «Ντροπή σου, Μέτζι!» Τι στο διάβολο. Βλέπω τη Μέτζι να μυρίζεται με το σκυλάκι που ακολουθούσε τις κυρίες. Γιουχα, είπα μέσα μου, μην είμαι σουρωμένος. Αμπά, τούτο σπανίως μου συμβαίνει. Όχι, Βιντέλ, λαθεύεις.
Είδα με τα μάτια μου να προφέρει η Μέτζη. Ήμουν ήμουν γαβ πολύ εξασθενημένη. Αϊ το βρωμόσκυλο. Παραδέχομαι πως με ξάφνιασε η ανθρώπινη λαλιά του, μα το καλοσκέφτηκα και έπαψα αμέσως να απορώ. Και πράγματι, στον κόσμο έχουν συμβεί πολλά τέτοια παράξενα. Λέγεται πως στην Αγγλία βγήκε ένα ψάρι και είπε 2 λόγια σε αλόκοτη γλώσσα, τόσο που οι επιστήμονες 3 χρόνια σπάζουν το κεφάλι τους να τα ερμηνεύσουν μάδικα. Κι άλλοτε πάλι διάβασα στις εφημερίδες πως 2 αγελάδες πρόσταξαν μαγαζάτορα να τη σερβίρει τσάι. Μα πιότερο ξαφνιάστηκα σαν άκουσα τη Μέτζη να προφέρει. Σου έγραψα, Φιντέλ. Φαίνεται όμως πως ο Πολκάν δεν σου φέρε το γράμμα. Να μην αξιωθώ να πάρω ρούβλι. Στη ζωή μου ως τα σήμερα δεν άκουσα σκυλί να καταφέρει να γράφει. Σωστά, μπορεί και γράφει μόνο ένας πατριώτης. Και αλήθεια είναι πως και μερικοί εμπορευόμενοι που κρατούν βιβλία και ακόμα και δουλοπάρικοι ξέρουν καμιά φορά να γράφουν. Μα η γραφή τους είναι περισσότερο μηχανική. Δεν έχει κόμματα, ούτε τελείες, ούτε καν συντακτικό. Αυτό με ξάφνιασε. Παραδέχομαι πως εδώ και μερικό καιρό ακούω και βλέπω πράγματα πρωτόγνωρα. Ας πάω, είπα μέσα μου, να βρω εκείνο το σκυλάκι, να δω τι είναι και πως σκέφτεται. Άνοιξα την ομπρέλα μου και προχώρησα ξοπίσω από τις 2 κυρίες. Εκείνοι πέρασαν στην οδό των Μπιζελιών, έστριψαν στην οδό των Αστών και από εκεί στον Λειτουργών μπροστά σε ένα μεγάλο σπίτι. Το ξέρω αυτό το σπίτι, είπα με το νου μου. Είναι το σπίτι του Σβερκόφ, σωστός στρατώνας. Μένουν σε αυτό τόσο λογιών άνθρωποι. Πόσες μαγείρισες, πόσοι ταξιδιώτες. Ενώ εμείς τα φιλαράκια, οι υπάλληλοι, σαν κόπριο ένας καβαλαρία πάνω στον άλλον. Εκεί μένει ένας φίλος μου που παίζει καλά το τρομπόνι. Οι κυρίες ανέβηκαν στο 5ο πάτωμα. Καλά, σκέφτηκα. Τώρα δεν θα πάω. Θα σημειώσω όμως το μέρος και με την πρώτη ευκαιρία θα βρεθώ σε αυτό οπωσδήποτε. 4 Οκτώβρη. Σήμερα είναι Τετάρτη και γι' αυτό ήμουν στο γραφείο του προϊσταμένου μας. Επίτηδες ήρθα νωρίτερα και του έξισα όλες τις πένες. Ο διευθυντής μας είναι στα σίγουρα άνθρωπος πολύ έξυπνος. Όλο το γραφείο του καλύπτεται τριγύρω από ράφια με βιβλία. Διάβασα τους τίτλους μερικών. Όλο σοφία. Μια τέτοια σοφία απρόσιτη σε εμάς τους κακομοίριδες. Όλα στα γαλλικά ή γερμανικά. Και τότε τον κοιτάζεις. Θεέ μου, τι σοβαρότητα φωσφορίζει στα μάτια του. Ποτέ μου δεν τον άκουσα να πει περιττή κουβέντα. Με το στανιό καθώς του δίνεις ένα έγγραφο μπορεί να σε ρωτήσει πώς είναι ο καιρός. Η υγρασία εξοχότατε. Ναι, δεν είναι από το συνάφι μας. Κυβερνητικός χαρακτήρας. Ωστόσο παρατηρώ ότι ιδιαίτερα μ' αγαπά. Να μ' αγαπούσε και η κόρη του. Ανθρωπίσκε. Καλά, σωπαίνω. Διάβασα τη Μέλισσα του Βορρά. Τι ζαυλάκωμένοι αυτοί οι Γάλλοι. Τι χειρεύουν στο φινάλε. Στο Θεό μου, αν τον μπόραγα, θα τους τσαλάκωνα στο ξύλο. Διάβασα ακόμα μια χαριτωμένη περιγραφή ενός χορού γραμμένη από κτηματία του Κούρσκ. Οι κτηματίες του Κούρσκ γράφουν καλά. Κατοπινά πρόσεξα πως ήταν 12:30 περασμένες και ο διευθυντής δεν έβγαινε από την κάμαρά του. Ωστόσο, κατά τις 1:30 έγινε κάτι που καμιά πένα δεν μπορεί να περιγράψει. Η πόρτα άνοιξε. Νόμισα πως ήταν ο διευθυντής και αναπήδησα με τα έγγραφα. Ωστόσο ήταν εκείνη. Εκείνη αυτοπροσώπως. Αγιή μου, πώς ήταν ντυμένη. Κύκνινο λευκό φόρεμα πολυτελείας και το βλέμμα της, ένας ήλιος. Θεέ μου, προσωποποιημένος ήλιος. Με χαιρέτησε και είπε, δεν είναι εδώ ο μπαμπάς. Τι φωνή, διάβολες, και το καναρίνι. Εξοχότατη, ήθελα να πω. Μη διατάξετε το θάνατό μου, αλλά αν θέλετε την καταδίκη μου, σκοτώστε με το ραφινάτο σας χέρι. Να με πάρει και να με σηκώσει, η γλώσσα μου κομποδέθηκε και είπα μόνο όχι. Με κοίταξε τα βιβλία και της έπεσε το μαντίλι. Όρμησα στα 4, τσούλησα στο τρισκατάρα το παρκέτο και λίγο έλειψε να στραπατσάρω τη μύτη μου. Στηρίχθηκα όπως και έπιασα το μαντίλι. Θε και διάβολε, τι μαντίλι. Αραχνοήφαντο, μύριζε, νόμιζε σαν φεντιλίκι. Με ευχαρίστησε με ένα χαμόγελο ελαφρό που μόλις και διαγράφτηκε στα χείλη της και έφυγε. Παρέμεινα άλλη μια ώρα όταν κάποτε μπήκε ο Λακές και διέταξε. Πηγαίνετε, Αυξέντη Ιβάνοβιτς, ο αφέντης έχει φύγει. Δεν μπορώ να υποφέρω το συνάφι των υπηρετών. Ξαπλάρουν πάντα στους προθαλάμους και ούτε κάνουν τον κόπο να σε χαιρετήσουν, τουλάχιστον γνέφοντας. Και δεν φτάνει μόνο αυτό, κάποτε ενός από δάφτους τους μασκαράδες του κάπνισε χωρίς να σαλέψει από τη θέση του
να με τρατάρει ταμπάκο. Μα ξέρεις, βλακόμουτρο δούλε, ότι εγώ είμαι δημόσιος υπάλληλος ευγενής στην καταγωγή. Όπως και να έχει, πήρα το καπέλο μου και φόρεσα μόνο στο παλτό μου, επειδή οι κύριοι αυτοί ποτέ δεν το κρατούν, και απεχώρησα. Στο σπίτι μου έμεινα κατά πολύ τεντωμένο στο κρεβάτι. Κατοπινά αντέγραψα εξαιρετικούς στίχους. Μια ώρα μακριά από εκείνη μοιάζει χρόνος. Μισητή η ζωή μου, στην απουσία της δεν το τολμώ να ζήσω. Μοιάζει να το έχει γράψει ο Πούσκιν. Το βράδυ χωμένο στο παλτό μου, πήγα ίσα με τα σκαλοπάτια της αυτού εξοχότητας και κρυφοκοίταζα αρκετή ώρα να βγει εκείνη, να καθίσει στα μάξι της για να τη δω ακόμη μια φορά, αλλά τίποτα δεν φάνηκε. 6 Νοέμβρη. Με έσκασε ο τμήματάρχης. Με το που πάτησα στο γραφείο με υποδέχτηκε με τα εξής. Δεν μου λες, σε παρακαλώ, τι κάνεις? Τι θα πει αυτό? Τίποτα δεν κάνω, απάντησα. Για συγκεντρώσου, πέρασες πλέον τα 40. Καιρός να συμμαζέψεις τα μυαλά σου. Τι φαντάζεσαι, νομίζεις δεν γνωρίζω τις παλαβομάρες σου? Εσύ κάνεις κόρτες στην κόρη του διευθυντού? Για καλό πρόσεξε τα μούτρα σου, αναλογήσου τι είσαι μηδενικό, τίποτα παραπάνω. Παρά τσακιστό δεν έχεις. Για βάλε τη φάτσα σου στον καθρέφτη, σαν να το παραπήρες πάνω σου. Ας τον κόρακα. Αυτού τα μούτρα μοιάζουν με ουρομπουκάλα φαρμακοχημείου και στην κεφάλα του όλες και όλες δύο σιδερωμένες τρίχες πασαλιμένες με ροζέτα, και γι' αυτό κορδώνεται και νομίζει πως η μόστρα του έχει δικαίωμα για όλα. Καταλαβαίνω γιατί λύσαξε μαζί μου. Ζηλεύει. Πήρε είδηση ίσως τις ιδιαίτερες θερμές εκδηλώσεις προς εμένα. Του ρίχνω ροχάλα. Σπουδαία σούπα, τμήματάρχης. Κρεμάει χρυσή καδένα στο ρολόι και παραγγέλνει πατούμενα 30 ρουβλιών. Τρομάρα να τούρθει. Μήπως η σκούφια η δικιά μου είναι από παρακατιανά κεφαλιά? Μήπως είμαι γιος ράφτη ή κανενός 19? Είμαι ευγενής. Το βαθμό σου τον φτάνω κι εγώ, γιατί όχι? Είμαι 42 χρονών και σε τέτοια εποχή για αυτή την ηλικία ανοίγεται η καριέρα. Κάνε κράτη, φιλαράκο. Θα σου γίνω εγώ τμήματάρχης και αν δώσει ο ύψιστος και κάτι παραπάνω. Θα σου σεριανίσω όνομα καλύτερο από το δικό σου. Τι διάβολο, σου καρφώθηκε στο νου πως εκτός από τα μούτρα σου δεν υπάρχουν κι άλλα καθώς πρέπει? Δώσε μου μια παλταδούρα της προκοπής, κομμένη ραμμένη στη μόδα, βάλε μου γραμματικό σαν το δικό σου, τότε του λόγου σου δεν θα αξίζει την παλιοσόλα μου. Δεν περισσεύει χρήμα. Αυτό είναι το κακό. 8 Νοέμβρη. Ήμουν στο θέατρο. Παίζανε το Φιλόθεο, έργο γραμμένο από κάποιο βλακέντιο Ρώσο. Ξεκαρδίστηκα. Είχαν ακόμη μια κωμωδία με σατυρικά στιχάκια για τους δικηγόρους και ιδιαίτερα για ένα κλητήρα του Υπουργείου. Στίχοι τολμηροί, και απόρρισα πως δεν τους πετσόκοψε η λογοκρισία. Για τους εμπόρους τα λέγανε ξεκάθαρα, πως κοροϊδεύουν το κοσμάκι και πως τα ρεμάλια η γη τους το ρίχνουν στο ρεμπελίκι και μοστράρονται για αριστοκράτες. Για τους δημοσιογράφους είχε επίσης ένα κατάλληλο τετράστιχο, πως τους αρέσει να ρίχνουν βρυσίδι στους πάντες και τα πάντα, και ο συγγραφέας ζητούσε προστασία από το κοινό. Σήμερα οι συγγραφείς γράφουν πολύ έξυπνα έργα. Αγαπώ το θέατρο. Μόλις πιάσω μισό καπίκι στη τσέπη, δεν μπορώ να βαστάξω να μην πάω. Αλλά από τους δικούς μας τους υπαλλήλους έχει κάτι χοντρογούρουνα, με καμιά δύναμη δεν πάει το ξώανο στο θέατρο, εκτός και αν του πληρώσει το εισιτήριο. Μια θεατρίνα τραγουδούσε αρμονικά. Σκέφτηκα εκείνη. Αχ, διάβολε. Τίποτα. Τίποτα, σιωπή. 1 Νοέμβρη. Στις 8 πήγα στο Υπουργείο. Ο τμήματάρχης δεν μου έριξε βλέμμα και εγώ έκανα τον αδιάφορο, σαν να μην έτρεξε τίποτα μεταξύ μας. Έλεγχα και επαλήθευα τα έγγραφα. Έφυγα στις 4. Πέρασα έξω από το σπίτι του διευθυντή. Δεν είδα κανέναν. Μετά το φαγητό ξαπλάρωσα για πολλές ώρες στο κρεβάτι. 11 Νοέμβρη. Σήμερα στρογγυλοκάθισα στο γραφείο του διευθυντή και έξισα για την αφεντιά του 23 πένες και για εκείνη. Λόγω του αγαπά να στέκονται όσο γίνεται περισσότερες καθαρισμένες πένες. Πρέπει να είναι κεφάλι. Όλο σωπαίνει, μα νομίζω ζυγιάζει τα πάντα μέσα στο κρανίο του. Θα ήθελα να ξέρα τι τον απασχολεί περισσότερο, τι πάει να σκαρώσει με το μυαλό του. Πολύ θα ήθελα να μελετήσω τη ζωή αυτού του κυρίων, όλες αυτές τις πολλαπλές τους εκφράσεις και τους αυλικούς τους τρόπους, πώς περνούν, τι κάνουν στον κύκλο τους, αυτά θα ήθελα να γνωρίζω. Σκέφτηκα κάποιες φορές να ανοίξω κουβεντολόι με την εξοχότητά του. Μόνο να πάρει ο διάολος, με τίποτα δεν πάει η γλώσσα μου. Λες μόνο για το κρύο ή τη ζέστη και παραπάνω ούτε κύχ. Πολύ θα ήθελα να παρατηρήσω μια αίθουσα υποδοχής, όπου βλέπεις κάπου ανοιχτή την πόρτα πίσω από την αίθουσα σ' άλλη κάμαρα.
τι χλειδί, τι καθρέφτες, τις φίνες πορσελάνες. Θα ήθελα να ρίχνα μια ματιά στα δωμάτια της εξοχότητάς της. Εκεί θα ήθελα να τρυπώσω στο μπουντουάρ της, να δω πως στέκονται τα διάφορα βαζάκια, τα μπουκαλάκια, τα λουλούδια, τέτοια που να αναπνεύσεις επάνω φοβάσαι. Πως είναι ρηγμένα τα φορέματά της στα έρινα. Θα ήθελα να άφηνα το βλέμμα μου στο υπνοδωμάτιό της. Εκεί φαντάζομαι θαύματα. Παράδεισος που δεν υπάρχει στον ουρανό. Να δω το σκαμνάκι που βάζει το πόδι της. Πως βάζει σε αυτό το πόδι άσπρη σαν υφάδα κάλτσα. Αχ, ένιασα. Σιωπή. Σήμερα σαν να μου φέξε. Μου ήρθε στη σκέψη η ομιλία εκείνων των 2 σκύλων στη λεωφόρο του Νέβα. Καλά, σκέφτηκα. Τώρα θα τα μάθω όλα. Πρέπει να αρπάξω την αλληλογραφία που είχαν μεταξύ τους αυτά τα βρωμόσκυλα. Σίγουρα κάτι θα ανακαλύψω. Παραδέχομαι πως μια φορά φώναξα κοντά μου τη Μέτζη και της είπα: «Άκουσε με, Μέτζη, τώρα είμαστε μόνοι. Κλείνω αν θες την πόρτα, έτσι που κανείς να μην μας δει. Πες μου όλα σαν γνωρίζει για τη Δεσποινίδα. Τι κάνει, πού πάει. Στο λόγο μου κανενός δεν θα το πω». Ωστόσο το πονηρόσκυλο έχωσε την ουρά στα σκέλια, λούφαξε και τράβηξε κατά την πόρτα αδιάφορο. Υποψιάζομαι εδώ και καιρό πως το σκυλί είναι πιο γνωστικό από τον άνθρωπο. Πως μπορεί και να μιλήσει, αλλά είναι ξυλοκέφαλο. Πολιτικός πρώτης. Τα παρατηρεί όλα και κάθε ανθρώπινη κίνηση. Αύριο στα σίγουρα θα πάω στο σπίτι του Σβερκόφ. Θα ξεψαχνίσω τη Φιντέλ και αν το μπορέσω θα κατασχέσω όλα τα γράμματα που της έγραψε η Μέτζη. 12η Νοέμβρη. Κατά τις 2 το απόγευμα βγήκα από το σπίτι μου για να συναντήσω χωρίς άλλο τη Φιντέλ και να την ανακρίνω. Δεν μπορώ να υποφέρω τη μυρωδιά από τα λάχανα που βγαίνει από όλα τα μαγαζάκια της οδού Αστών. Και ακόμα την πόχα που ανεβαίνει από την αυλόπορτα κάθε σπιτιού. Για τούτο στούμποσα τη μύτη μου και το έβαλα στα πόδια. Οι μασκαράδες οι τεχνίτες αφήνουν τέτοιες καπνιές από τα εργαστήριά τους, ώστε όλος διόλου αδύνατο είναι να σεριανά ένας άνθρωπος καθώς πρέπει. Όταν ανέβηκα στο 5ο πάτωμα και χτύπησα το ρόπτρο, βγήκε ένα κορίτσι νοστιμούτσικο με μικρές φακίδες. Το γνώρισα. Ήταν το ίδιο που συνόδευε τις προάλλες τη γριά κυρία. Ελαφρά κοκκίνησε και αμέσως το κατάλαβα. «Εσύ κοπέλα μου θέλεις γαμπρό?» «Τι θα θέλατε?» μου είπε. «Μου χρειάζεται να μιλήσω με το σκυλάκι σας». Το κορίτσι ήταν κουτορνίθι. Το κατάλαβα στη στιγμή πως ήταν ανόητο. Το σκυλί ταυτόχρονα έτρεξε με γαυγίσματα. Έκανα να το γραπώσω, αλλά το κοπρόσκυλο λίγο έλειψε να κλείσει στις μασέλες του τη μύτη μου. Ωστόσο, πρόσεξα στην άκρη τη φωλιά του. Αυτό ακριβώς μου χρειαζόταν. Πήγα εκεί, έκανα άνω κάτω το άχυρο μέσα στο ξύλινο κουτί και για βαθιά μου ικανοποίηση ανακάλυψα μικρό δεματάκι από χαρτάκια τοσοδούλια. Το σιχαμένο ζώο, άμα το είδε, πρώτα με δάγκασε στη γάμπα, αλλά σαν το ένιωσε πως είχα για τα καλά χουφτιάσει τα χαρτιά, άρχισε να ουρλιάζει και να μιξοχαϊδεύεται. «Αμ δε μάτια μου, άντε γεια σου κι αντίο», και του κόψα δρόμο. Κάνω τη σκέψη πως εκείνο το χαζοκόριτσο με πήρε για παλαβιάρι επειδή είχε τέτοια τρομάρα. Φτάνοντας σπίτι ήθελα αμέσως να εξετάσω αυτά τα γράμματα, γιατί δεν διακρίνω καλά με το φως των κεριών, αλλά της μαύρα της γούσταρε να πλύνει το πάτωμα. Οι ανόητες αυτές Φιλανδές είναι πάντα φορτικά καθαρές. Για τούτο και πήγα να σεριανίσω για να σκεφτώ σχολαστικά τα συμβάντα. Επιτέλους, θα μάθω όλες τις πράξεις, τις σκέψεις, τα κίνητρα και επιτέλους θα τα ξεδιαλύνω όλα. Τα γράμματα είναι το κλειδί. Τα σκυλιά είναι ξύπνια, γνωρίζουν τα πολιτικά παρασκήνια και γι' αυτό θα ανακαλύψω το πορτρέτο και όλες τις πράξεις αυτού του άντρα και ίσως κάτι και για εκείνη που... Τίποτα, σιωπή. 13η Νοέμβρη. Για να δούμε. Το γράμμα αυτό είναι αρκετά ευανάγνωστο κι όμως υπάρχει κάτι σκυλίσιο στη γραφή. Ας διαβάσουμε. «Αγαπητή Φιντέλ, δεν μπορώ να συνηθίσω το λαϊκό σου όνομα, σαν να μην μπορούσαν να σου δώσουν κάποιο καλύτερο. Φιντέλ Ρόζα, της Καρταδούρα. Αυτά ωστόσο δεν έχουν σημασία. Είμαι ευχαριστημένη που μας κατέβηκε στο μυαλό η ιδέα να αλληλογραφούμε». Το γράμμα είναι συνταγμένο αρκετά σωστά. Έτσι δεν γράφει ούτε αυτός ο τιμηματάρχης, μολονότι μας κοπανά συνεχώς πως σπούδασε κάπου σε πανεπιστήμιο. Ας πάμε παρακάτω. Μου φαίνεται πως το να μοιράζεσαι μάλλον σκέψεις, αισθήματα και εντυπώσεις είναι τα πρώτα καλά σε αυτόν τον κόσμο. Ο στοχασμός είναι παρμένος από κείμενο μεταφρασμένο από τα γερμανικά. Δεν θυμάμαι τον τίτλο. Το λέω αυτό εμπειρικά παρόλο που δεν απομακρύνθηκα από την αυλόπορτα του σπιτιού μας. Τάχα η ζωή μου δεν κρύβει ειδονές. Η δεσποσύνη μου που ο μπαμπάκας αποκαλεί Σοφία μ' αγαπά και χάνει το μυαλό της.
Τέλος πάντων, σωπαίνω. Ο μπαμπάς επίσης τακτικά με χαϊδολογά. Πίνω τσάι και καφέ μεγάλα. Αχ, λατρευτή μου, πρέπει να σου πω πως καμιά ευχαρίστηση δεν βλέπω στα μεγάλα γλυμμένα κόκαλα που περιδρομιάζει στο μαγειρίο ο Πολκάν. Τα κόκαλα είναι καλά μόνο από το κυνήγι και όταν κανείς ακόμα δεν ρούφηξε το μεδούλι τους. Απολαμβάνω τις διάφορες ανάμεικτες σάλτσες, αλλά χωρίς κάπαρη και χορταρικά. Αλλά δεν ξέρω χειρότερη συνήθεια από το να ρίχνουν στα σκυλιά βόλους ψωμί. Κάποιος από τους κυρίους που κάθεται στο τραπέζι και που τα χέρια του έχουν πασπατέψει κάθε είδους αηδίες, ζυμώνει με αυτά τα ίδια τα βρωμόχερα ψύχα ψωμιού, σε φωνάζει και σου χώνει το σβολαράκι στο στόμα. Και πώς να τον προσβάλλεις? Λοιπόν, το κατεβάζεις με σιχαμάρα, αλλά το περιδρομιάζεις. Μόνο ο διάβολος καταλαβαίνει αυτά τα πράγματα. Τι μπουρδες. Λες και δεν υπήρχαν πιο ενδιαφέροντα θέματα να γράψει. Για να δούμε την παρακάτω σελίδα, μήπως έχει κάτι της προκοπής. Πρόθυμα θα σε ενημερώσω για όλα όσα συμβαίνουν στο λιμέρι μας. Σου έχω πει κάμποσα για το σπουδαίο κύριο που η Σόβη αποκαλεί μπαμπά. Είναι μυστήριος άνθρωπος. Όπα, επιτέλους. Το ξέρα. Με πολιτικό τρόπο παρατηρούν τα πάντα. Ας δούμε τα σχετικά με τον μπαμπά. Παράξενος άνθρωπος, περισσότερο σωπαίνει, σπάνια ανοίγει το στόμα του, αλλά πριν μια εβδομάδα παραμίλαγε ακατάπαυστα. Θα το πάρω ή δεν θα το πάρω? Κλείνει στο χέρι του ένα χαρτάκι και το άλλο σφίγγει αδιανό και επαναλαμβάνει. Θα το πάρω ή δεν θα το πάρω? Μια φορά ρώτησε και εμένα, πώς νομίζεις, Μέτζη, θα το πάρω ή δεν θα το πάρω? Εγώ δεν κατάλαβα γρή, μύρισα το παπούτσι του και έφυγα. Ύστερα, αγαπητή μου, μετά από μια εβδομάδα ο πατέρας ήλθε χαρούμενος. Όλο το πρωί πηγαινοέρχονταν κύριοι με στολές και του δίνουν σιχαρίκια για κάτι. Στο τραπέζι ήταν εύθυμος όσο ποτέ άλλοτε. Αράδιαζε ανέκδοτα και μετά το φαγητό με ανασήκωσε ίσα με το λαιμό του και είπε «Για κοίταξε, Μέτζη, τι είναι αυτό?» Είδα μια κορδέλα. Την εμύρισα, αλλά δεν είχε καμία μυρωδιά. Στο φινάλε την έγλειψα στα κρυφά και τη βρήκα κάπως αλμυρή. Μου φαίνεται αυτή η σκυλίτσα παρά είναι... Θέλει ένα γερό ξύλο. Λοιπόν, έτσι, ο άνθρωπός μας είναι φιλόδοξος. Να το έχουμε στα υπόψη. Για χαρά σου, αγαπητή μου, φεύγω κτλ. Θα ολοκληρώσω αύριο το γράμμα μου. Καλημέρα, να είμαστε πάλι μας. Σήμερα η κυρία μου η Σόφη... για να δούμε. Κατεργάρι. Τίποτα, σιωπή. Η κυρία μου η Σόφη ήταν έξω φρενών. Ετοιμαζόταν για το χορό και εγώ χάρηκα το ότι θα λείπει και θα μπορέσω να σου γράψω. Η Σόφη δείχνει προτίμηση για το χορό, μόνο που όταν ντύνεται πάντοτε εκνευρίζεται. Καθόλου δεν καταλαβαίνω τι απολαμβάνουν οι άνθρωποι πηγαίνοντας στο χορό. Η Σόφη επιστρέφει στις 6 το πρωί και μαντεύω από το οχρό και κουρασμένο της πρόσωπο ότι εκεί δεν της έχουν δώσει της κακομοίρας να φάει. Εγώ ομολογώ πως δεν θα μπορούσα να ζήσω έτσι. Αν δεν μου δίναν γιαχνί με λαγοπόδαρα ή ψητό από φτερούγες κότας, δεν ξέρω τι θα γινόμουν. Νόστιμο ακόμα είναι το γιαχνί με πληγούρι, αλλά το καρότο ή το ραπανάκι ή η αγκινάρα ποτέ δεν θα μ' άρεσαν. Πάρα πολύ μπερδεμένο ύφος. Αμέσως διακρίνεται πως δεν το έγραψε άνθρωπος. Αρχινά όπως πρέπει και τελειώνει σκυλίσια. Ας δούμε ακόμα ένα γραμματάκι. Σαν μικρό είναι. Και η ημερομηνία δεν είναι γραμμένη. Αχ, αγαπητή μου, πόσο αισθάνεται κανείς το άγγιγμα της άνοιξης. Η καρδιά μου χτυπά σαν να περιμένει κάτι. Στα αυτιά μου ακατάπαυστα βουίζει, έτσι που στέκομαι, συχνά με σηκωμένο το ποδάρι και αφού γκράζομαι στην πόρτα. Θα σου αποκαλύψω πως έχω πολλούς θαυμαστές. Συχνά τους κοιτώ από το παράθυρο. Αχ, να ξέρεις τι σκυλόφατσες ανάμεσά τους υπάρχουν. Ένας παρδαλός μανδρόσκυλος, βλάκας φοβερά στο πρόσωπο του ζωγραφιστή η Παλαβομάρα. Σοβαρά περπατεί στο δρόμο και φαντάζεται πως είναι σημαντικό υποκείμενο. Νομίζει ότι οι άλλοι δεν έχουν παρά να το θαυμάζουν. Απέναντίας όχι. Εγώ ούτε σημασία δεν του δώσα, σαν να μην τον είδα καν. Είναι και αυτός ο φρικαλαίος μολοσσός που στέκεται στο παράθυρό μου, που έτσι και έκανε να στηριχτεί στα πισινά του πόδια, πράγμα βέβαια που ο αχρίος δεν μπορεί να κάνει, ολόκληρο κεφάλι θα ξεπερνούσε στο ανάστημα τον πατέρα της Σόφης μας, που κι αυτός αρκετά θεόρατος είναι. Ο Ζευζέκης αυτός πρέπει να έχει μπόλικη ξενδιατροπιά. Εγώ του ουρλιάζω, αλλά δεν παίρνει χαμπάρι, ούτε που μαζεύει τη μούρη του. Βγάζει έξω τη γλώσσα του, κατσουλώνει τις αυτάρες του και κοιτάζει μέσα στο παράθυρο. Τέτοιος βλάχος. Αλλά μην νομίζεις, αγαπητή μου, πως η καρδιά μου αδιαφορεί σε όλες τις παρακινήσεις. Αχ, όχι. Αν έβλεπες έναν υπότι που περνά επάνω το φράχτη του πλαϊνού σπιτιού, λέγεται τρεζόρ. Αχ, αγαπητή μου, τι μουσούδα που έχει.
Στα κομμάτια, τι ξεράσματα. Πώς μπορεί και γεμίζει το χαρτί με τέτοιες μπουρδες. Προτιμώ τον άνθρωπο. Θέλω να δω άνθρωπο. Απαιτώ πνευματική τροφή που να διατηρεί και να ζεσταίνει την ψυχή μου. Και αντί αυτού διαβάζω τέτοιες αχλαμάρες. Ας γυρίσω σελίδα, μη και υπάρχει τίποτα καλύτερο. Η Σόφη καθόταν στο τραπέζι και κάτι έραβε. Εγώ κοίταζα από το παράθυρο γιατί μ' αρέσει να περιεργάζομαι τους διαβάτες. Ξαφνικά μπήκε ο Λακές και είπε «Τεμπλόφ, να περάσει», φώναξε η Σόφη και άρχισε να με αγκαλιάζει. «Αχ, Μέτζι, αν ήξερες ποιος είναι. Είναι μελαχρινός, είναι αυλικός και τι μάτια. Μαύρα και αστραφτερά σαν φλόγα». Και η Σόφη έτρεξε στην κάμαρά της. Στη στιγμή μπήκε ο νεαρός θαλαμιπόλος με τις μαύρες φαβορίτες. Πλησίασε τον καθρέφτη, διόρθωσε τα μαλλιά και παρατήρησε το δωμάτιο. Εγώ γρίλησα και κούνιασα στην άκρη μου. Η Σόφη μπήκε και υποκλήθηκε εύθυμα, ανταποδίδοντας το χαιρετισμό του. Εγώ, σαν να μην έπαιρνα χαμπάρι, εξακολουθούσα να κοιτώ από το παράθυρο. Εν τούτης έγειρα το κεφάλι μου κάμποσο, προσπαθώντας να καταλάβω τα λεγόμενά τους. Αχ, αγαπητοί μου, τι κουταμάρες έλεγαν. Μιλούσαν για το πως μια κυρία χορεύοντας, αντί να κάνει μια φιγούρα, έκανε άλλη. Επίσης ότι κάποιος μπαμπόφ με το ζαμπό που φορούσε έμοιαζε με πελαργό και παρολίγο να κουτρουβαλιαστεί. Ότι κάποια λιδία νομίζει τα μάτια της γαλαζόχρωμα ενώ είναι πρασινοπά και άλλα τέτοια χαζοβιόλικα. Τι αποτέλεσμα μπορεί να βγει, σκέφτηκα, αν συγκρίνει κανείς το θαλαμιπόλο με τον τρεζόρ. Ουρανή, τι διαφορά. Ο θαλαμιπόλος έχει όλους διόλου φαρδιά μουράκλα και τριγύρω φαβορίτες σαν να περιτυλίχτηκε με μαύρους επιδέσμους. Και ο τρεζόρ έχει μουτράκι στενό και στο κέντρο του μετώπου μια άσπρη κοιλίδα. Ούτε συγκρίνεται η μέση του ενός με του άλλου. Τα μάτια, οι συνήθειες, τα φερσίματα εντελώς διαφορετικά. Δεν ξέρω, αγαπητή μου, τι βρήκε σε αυτό το Τεμπλόφ η Σόφη, γιατί τάχα το θαυμάζει τόσο. Και εγώ νομίζω πως κάτι στραβό είναι εδώ. Αδύνατο να τη συγκίνησε ο αυλικός. Για να δούμε παρακάτω. Μου φαίνεται πως αν της αρέσει αυτός ο αυλικός, γρήγορα θα της αρέσει και εκείνος ο υπάλληλος που στρογγυλοκάθεται στο γραφείο του πατέρα της. Αχ, αγαπητοί μου, αν φανταζόσουν τι ασχημόφατσα που είναι, όλους διόλου χελώνα στο σακί. Ποιος υπάλληλος να είναι άραγε. Το επώνυμό του είναι πολύ παράξενο, πάντα ξύνει πένες. Οι τρίχες στο κεφάλι του μοιάζουν σαν χόρτο. Ο πατέρας πάντοτε το στέλνει αντί του υπηρέτη. Μου φαίνεται ότι το κοπρόσκυλο εννοεί εμένα. Πού το βρήκε ότι τα μαλλιά μου μοιάζουν με χορτάρι. Η Σόφη δεν βαστιέται από τα γέλια κάθε που τον κοιτάζει. Ψέματα λες, αναθυματισμένο βρωμόσκυλο. Τι ιδέα γλώσσα. Σαν να μην το ξέρω ότι αυτό γίνεται από ζήλια. Σαν να μην ξέρω ποιανού καμώματα είναι τούτα. Είναι διαολιές του τμήματάρχη. Ορκίστηκε άσπονδο μίσος και με σαμποτάρει αδιάκοπα σε κάθε βήμα. Ας δούμε ακόμη ένα γράμμα, ίσως εκεί η δουλειά φανερωθεί μόνη της. Λατρευτή μου Φιντέλ, συγγνώμη για την αργοπορία της γραφής μου. Ήμουν εντελώς παραδομένη στην ευτυχία. Σωστή αλήθεια, είπε κάποιος συγγραφέας, ότι ο έρωτας είναι δεύτερη ζωή. Εκτός από αυτό, στο σπίτι τώρα γίνονται ριζικές αλλαγές. Ο θαλαμιπόλος πάει και έρχεται. Η Σόφη τον αγαπά μέχρι παλαβομάρας. Ο πατέρας είναι πανευτυχής. Άκουσα μάλιστα από το Γρηγόρη μας, που σκουπίζει το πάτωμα και σχεδόν πάντα μόνος του κουβεντιάζει, πως γρήγορα θα έχουμε παντρολογήματα. Επειδή ο πατέρας ντε και καλά θέλει να δει στο άψεσβήσε τη Σόφη παντρεμένη, ή με στρατηγό, ή με θαλαμιπόλο, ή με τμήματάρχη, να πάρει ο διάολος. Δεν αντέχω να διαβάσω περισσότερα. Όλο θαλαμιπόλος ή στρατηγός. Ό,τι υπάρχει καλύτερο στον κόσμο πέφτει στα χέρια ή θαλαμιπόλων ή στρατηγών. Ο διάλος να σηκώσει. Θα ήθελα να ήμουν στρατηγός. Τρίτη Δεκέμβρη. Είναι αδύνατον. Ψευτιές. Ο γάμος δεν θα γίνει. Και πως είναι αυλικός ακόλουθος, αυτό τίποτα περισσότερο δεν είναι από τίτλος. Δεν είναι κανένα πράγμα που φαίνεται, που μπορεί κανείς να αγγίξει. Εδώ που τα λέμε με τον να είναι αξιωματούχος, δεν του προσθέθηκε τρίτο μάτι στο κούτελο. Η μύτη του δεν είναι καμωμένη από μάλαμα, είναι φτιαγμένη σαν τη δική μου, σαν του καθενός. Μυρίζει με αυτή, δεν τρώει, φτερνίζεται με αυτή, δεν βύχει. Γιατί είμαι δημόσιος υπάλληλος? Και από πού και ως πού να είμαι δημόσιος υπάλληλος? Ίσως είμαι κανένας κόμις ή στρατηγός και φαίνομαι μονάχα σαν δημόσιος υπάλληλος. Μπορεί και ο ίδιος εγώ να μην γνωρίζω ποιος είμαι.
Πόσα παραδείγματα βλέπουμε στην ιστορία. Κάποιος απλοϊκός άνθρωπος, όχι μόνο ευγενής αλλά και μικροαστός ή ακόμη και χωριάτης, και ξαφνικά ανακαλύπτουν πως είναι κάποιος τρανός άρχοντας ή βασιλιάς. Όταν και χωριάτης καμιά φορά φανερώνεται τέτοιος, τι μπορεί να συμβεί από έναν ευγενή? Ξαφνικά π.χ. μπαίνω με επομίδες στρατηγού. Έχω και στο δεξιό μου επομίδα και στον αριστερό. Σταυρωτά στο στήθος γαλάζια κορδέλα. Λοιπόν, τι σου λέει τότε ομορφωνιά, τι θα πει και ο ίδιος ο πατέρας της, ο διευθυντής μας? Είναι πολύ φιλόδοξος. Είναι μασόνος. Χωρίς άλλο μασόνος. Μόλο που παραστέκει τον έτσι ή τον αλλιώς, εγώ αμέσως το κατάλαβα πως είναι μασόνος. Αν σας δώσει το χέρι, βγάζει έξω μόνο τα 2 δάχτυλα. Καλέ, μήπως δεν μπορεί αυτή τη στιγμή ο αυτοκράτορ να με κάνει γενικό διευθυντή ή υπασπιστή ή κάτι τέτοιο? Ήθελα να ξέρω γιατί είμαι γραφιάς. Γιατί γραφιάς και όχι κάτι άλλο. 5η Δεκεμβρίου. Σήμερα όλο το πρωινό διάβαζα τις εφημερίδες. Παράξενα πράγματα συμβαίνουν στην Ισπανία. Καλά δεν μπόρεσα να καταλάβω. Γράφουν πως ο θρόνος χειρεύει και πως οι αξιωματικοί προβληματίζονται για την επιλογή του διαδόχου και από αυτό γίνονται εξεγέρσεις. Αυτό μου φαίνεται πολύ παράξενο. Πώς είναι δυνατόν ο θρόνος να χειρεύει? Λέγεται πως κάποια δόνα πρόκειται να πάρει την εξουσία. Δεν μπορεί δόνα να ανέβει στο θρόνο, αποκλείεται κάτι τέτοιο. Επί του θρόνου πρέπει να κάθεται βασιλιάς. Το κράτος δεν είναι δυνατόν να αντέξει χωρίς βασιλέα. Βασιλέας υπάρχει, αλλά θα βρίσκεται κάπου άγνωστος. Μπορεί να βρίσκεται κάπου στην Ισπανία. Αλλά κάποιοι λόγοι προσωπικοί ή οικογενειακοί ή φόβοι από την πλευρά των γειτονικών δυνάμεων, όπως π.χ. της Γαλλίας και των άλλων κρατών, τον αναγκάζουν να κρύβεται, ή μπορεί να υπάρχουν και άλλοι λόγοι. 8η Δεκεμβρίου. Είχα πια αποφασίσει να πάω στο γραφείο, αλλά διάφοροι λόγοι και σκέψεις με εμπόδισαν. Δεν μπορούσαν να μου βγουν από το κεφάλι οι ισπανικές δουλειές. Πώς είναι μπορετό δόνα να βασιλεύσει? Δεν θα το επιτρέψουν, και πρώτη θα είναι η Αγγλία και μετά όλες οι διπλωματικές υποθέσεις της Ευρώπης. Ο αυτοκράτορ της Αυστρίας, ο δικός μας ο Τσάρος. Ομολογώ τα γεγονότα αυτά τόσο με σκότισαν και με συγκίνησαν, ώστε με τίποτε απολύτως δεν μπόρεσα να καταπιαστώ σήμερα. Η μαύρα μου έκανε την παρατήρηση ότι πάνω στο τραπέζι ήμουν πολύ αφηρημένος και πράγματι 2 πιάτα, νομίζω μέσα στη σταστιμάρα μου, τα έσπρωξα κατάχαμα και έγιναν σμπαράλια. Μετά το γεύμα πήγα περίπατο στους πρόποδες των βουνών. Τίποτα το διδακτικό δεν έβγαλα. Το περισσότερο καιρό έμεινα πλαγιασμένο στο κρεβάτι και σκεφτόμουν τις δουλειές της Ισπανίας. Έτος 2000 Απριλίου 43. Η σημερινή ημέρα είναι ημέρα θριάμβου. Ο βασιλιάς αυτός είμαι εγώ και μόλις σήμερα το έμαθα. Σαν αστραπή να με φώτισε. Δεν καταλαβαίνω πώς μπορούσα να σκέφτομαι και να πιστεύω πως είμαι γραφιάς. Πώς ήταν δυνατόν να μου κολλήσει αυτή η αλόκοτη ιδέα, αυτή η τρέλα. Καλά που δεν το σκέφτηκε κανείς από τότε να με κλείσει στο φρενοκομείο. Τώρα όλα μου είναι ξεκάθαρα. Όλα τα βλέπω σαν να είναι στην παλάμη μου. Ενώ πρώτα δεν καταλαβαίνω πώς. Πρώτα όλα μπροστά μου ήσαν μες στην ομίχλη. Και όλα αυτά συμβαίνουν νομίζω επειδή οι άνθρωποι φαντάζονται ότι το ανθρώπινο μυαλό βρίσκεται μέσα στα κεφάλια. Καθόλου δεν συμβαίνει έτσι. Το φέρνει ο αέρας από την Κασπία θάλασσα. Στην αρχή δήλωσα της μαύρας ποιος είμαι. Όταν άκουσε πως μπροστά της στεκόταν κοντζάμ βασιλιάς της Ισπανίας, άνοιξε τα χέρια της και παρολίγο να πεθάνει από την τρομάρα. Η ηλίθεια. Ποτέ ως τα τώρα δεν είδε βασιλιά Ισπανών. Εγώ παρά αυτά προσπάθησα να την ησυχάσω και με ζαχαρόλογα να την πείσω για τους καλούς μου σκοπούς, λέγοντάς της πως δεν θυμώνω όσες φορές δεν μου γυαλίζει καθώς πρέπει τα παπούτσια. Είναι τι τα θέτε στραβός ο κόσμος. Δεν πρέπει να του μιλεί κανείς για υψηλά θέματα. Τρομοκρατήθηκε γιατί της φινώθηκε στο μυαλό ότι όλοι οι βασιλείς της Ισπανίας μοιάζουν με τον Φίλιππο του Β. Αλλά εγώ της έδωσα να καταλάβει ότι μεταξύ εμού και του Φίλιππου του Β δεν υπάρχει καμία ομοιότητα και ότι εγώ δεν βαστώ κοντά μου κανένα καλόγυρο. Δεν πήγα στο γραφείο. Φωτιά να το κάψει. Όχι φίλοι μου, δεν με γελάτε τώρα. Δεν θα σας αντιγράφω τα βρωμοχαρτά σας. Μαρτιο-Οκτωβρίου 86. Ημερομηνία και ώρα μεταξύ ημέρας και νύχτας. Σήμερα ήρθε ο κλητήρας να με παρακινήσει να πάω στο Υπουργείο, λέγοντας πως είναι πάνω από 3 εβδομάδες που απουσιάζω. Αλλά οι άνθρωποι είναι άδικοι. Λογαριάζουν με εβδομάδες. Αυτό το βγάλαν στη μέση οι παλιοεβραίοι, επειδή ο ραβίνος τους την ώρα αυτή μπανιάρει τη λίγδα του. Εγώ ωστόσο για χαβαλέ πήγα στο γραφείο. Ο τμήματάρχης
Νόμιζα πως θα του έκανα μετάνια και θα του ζήταγα συγγνώμη, αλλά εγώ τον κοίταξα αδιάφορος, ούτε με θυμό ούτε με γλύκα, και κάθισα στη θέση μου σαν να μην πρόσεξα κανέναν. Κοίταξα όλο αυτόν τον συρφετό του γραφείου και μουρμούρισα μέσα μου. Τι θα γινόταν αν ξέρατε ποιος κάθεται αναμεταξύ σας? Θεέ και Κύριε, τι ανακατοσούρα. Και αυτός ο τμήματάρχης θα υποκλεινόταν ως τα πόδια του, καθώς τώρα χαιρετά το διευθυντή. Έβαλαν μπροστά μου κάποια έγγραφα για να κάνω την περίληψή τους, αλλά ούτε με το δάχτυλο δεν το άγγιξα. Σε λίγο όλοι θορυβήθηκαν. Είπαν πως έρχεται ο διευθυντής. Πολλοί από τους υπαλλήλους έτρεξαν ποιος να πρωτοπεράσει για να μοστράρουν ο καθένας τα μούτρα του, αλλά εγώ ούτε που σάλεψα. Όταν περνούσα από το τμήμα μας, όλοι ανασκουμπόθηκαν. Εγώ ωστόσο έμεινα όπως ήμουν. Τι διευθυντής? Εγώ να σηκωθώ μπροστά του ποτέ? Τι διευθυντής είναι? Είναι τάπα. Και όχι διευθυντής. Τάπα συνηθισμένη, απλή τάπα, τίποτα περισσότερο. Τάπα που στουμπώνουν τις μπουκάλες. Το πιο διασκεδαστικό για μένα ήταν όταν έβαλαν εμπρός μου τα έγγραφα να υπογράψω. Οι κύριοι νόμιζαν ότι θα γράψω στην άκρη του χαρτιού «Γραφεύ στάδε». Αν δεν σφάξανε. Στο κύριο μέρος του εγγράφου, που βάζει την τσίφρα του ο διευθυντής, τράβηξα ένα «Φερδινάνδος ο πρώτος». Άξιζε να βλέπει κανείς την νεκρική σιωπή που επικράτησε. Αλλά εγώ μόνον έκανα νεύμα με το χέρι, λέγοντας «Δεν θέλω εκδηλώσεις υποταγής», και έφυγα. Από εκεί τράβηξα κατευθείαν στο σπίτι του διευθυντή. Δεν ήταν εκεί. Ο Λακές προσπάθησε να με εμποδίσει να μπω, αλλά εγώ του είπα τέτοιο λόγο που του νερούλιασα το αίμα. Τράβηξα ίσια στην κάμαρα που ντύνονται. Εκείνη στεκόταν μπρος στον καθρέφτη. Αναπήδησε και τραβήχτηκε πίσω. Δεν της είπα πως είμαι ο βασιλεύς της Ισπανίας. Είπα μόνο ότι την περιμένει ανέλπιστη ευτυχία που δεν υπολογίζει και με όλες τις ραδιουργίες των εχθρών μας θα είμαστε ενωμένοι. Τίποτα περισσότερο δεν θέλησα να πω και βγήκα. Το πανούργο αυτό πλάσμα, η γυναίκα. Τώρα δεν κατάλαβα πως είναι φτιαγμένη η γυναίκα. Ποτέ κανείς δεν έμαθε τι αγαπά. Εγώ πρώτος το ανακάλυψα. Η γυναίκα αγαπά το διάβολο. Ναι, χωρίς αστεία. Οι φυσιολόγοι αραδιάζουν βλακίες ότι είναι αυτό ή εκείνο, αγαπά μόνο το διάβολο. Ορίστε, κοιτάξτε εκεί, στο θεωρείο της πρώτης σειράς. Διορθώνει τα κιάλια της. Νομίζετε ότι κοιτάζει το χοντρουλό εκείνο άδρα που φορεί στο στήθος του τάστρα? Δεν βαριέσαι, κοιτάζει το διάβολο που στέκεται από πίσω του. Να κρύφτηκε μες στο φράγκο του. Κοιτάξτε, της γνέφει από εκεί με το δάχτυλο. Και αυτή θα τον παντρευτεί. Και εκείνοι εκεί, παιδιά σεβαστών πατεράδων και βαθμομανείς, αυτοί που στριφογυρίζουν παντού και έρπουν πως στην αυλή και λέγουν ότι είναι πατριώτες και το ένα και το άλλο. Εισοδήματα το μόνο που θέλουν αυτοί οι πατριώτες. Τη μάνα, τον πατέρα, το Θεό, τον πουλούν για ένα καπίκι. Ματαιόδοξοι έμποροι της θρησκείας. Καινοδοξία. Αυτή γίνεται γιατί κάτω από τη γλώσσα μας υπάρχει μικρότσικη φούσκα και μέσα της ένα σκουλίκι στο μέγεθος μιας καρφιτσοκεφαλής. Και όλα αυτά τα κάνει ένας μπαρμπέρης που κάθεται στην οδό των Μπιζελιών. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται, αλλά το ξέρουν σιγουρότατα τα πέριξ πως ελόγου του με μια μαμή θέλεις να διαδώσεις στον κόσμο ολάκερο το μωαμεθανισμό, και για τούτο λέγεται πως στη Γαλλία οι περισσότεροι έγιναν οπαδοί του Μωάμεθ. Χωρίς ημερομηνία. Η ημέρα ήταν χωρίς ημερομηνία. Περπατούσα εικόγνητο στη λεωφόρο του Νέβα. Περνούσε με τα μάξι ο αυτοκράτορ. Όλα τα κεφάλια έβγαλαν το καπέλο τους και το δικό μου επίσης. Δεν έδειξα όμως ότι είμαι ο βασιλεύς των Ισπανών. Το θεώρησα μικροπρέπεια να αποκαλύψω ποιος είμαι παρουσία όλων, επειδή πρώτα απ' όλα πρέπει να παρουσιαστώ στην αυλή. Το μόνο που με βαστά ως τώρα είναι που δεν έχω ισπανική εθνική φορεσιά. Τουλάχιστον να βρίσκα ένα πανοφόρι. Θέλησα να παραγγείλω στο ράφτη, αλλά οι άνθρωποι αυτοί είναι ζωντόβολα όλος διόλου. Και εκτός αυτού παραμελούν την εργασία τους, το ρίξαν στις κερδοσκοπίες και όλο στρώνουν με πέτρες στους δρόμους. Αποφάσισα να φτιάξω το μανδύα μου από την καινούρια μου στολή που τη φόρεσα όλο και όλο 2 φορές μέχρι τα τώρα. Μα για να μην μου τον σακατέψουν αυτοί οι παλιάνθρωποι, αποφάσισα να το ράψω μόνος μου, αμπαρώνοντας τις πόρτες για να μην με δει κανείς. Ψαλίδισα όλη τη στολή σε μικρά κομμάτια, επειδή η γραμμή πρέπει να είναι διαφορετική. Την ημερομηνία δεν θυμάμαι, μήνας επίσης δεν υπήρχε. Ο διάβολος ξέρει τι ήταν. Ο μανδύας κομμένος ραμμένος στα μέτρα μου. Η μαύρα έμπηξε τις φωνές όταν το φόρεσα. Δεν αποφασίζω ωστόσο ακόμα να παρουσιαστώ στην αυλή.
Δεν έφτασε ακόμα η Ισπανική αποστολή. Είναι απρέπεια να παρουσιαστώ χωρίς συνοδεία. Καμία ξέ δεν θα έχει το γόητρό μου. Περιμένω τους πρέσβεις από ώρα σε ώρα. Ημερομηνία 1η. Με εκπλήσει η αργοπορία των απεσταλμένων. Τι μπορεί να τους καθυστερεί, μήπως η Γαλλία? Ναι, αυτή είναι για μας η χειρότερη δύναμη. Πήγα να μάθω στο ταχυδρομείο αν ήρθαν οι αντιπρόσωποι της Ισπανίας, αλλά ο διευθυντής του ταχυδρομείου είναι ένας βλάκας, τίποτα δεν γνωρίζει. Όχι, μου λέει, εδώ δεν έχουμε Ισπανούς αντιπροσώπους, αλλά αν θέλετε να γράψετε γράμμα θα το δεχτούμε κατά την τάξη και το δασμολόγιο. Φωτιά να τον ρημάξει, τι το θέλω το γράμμα. Το γράμμα είναι κουταμάρα. Γράμματα γράφουν οι φαρμακοποιοί αφού βουτήξουν τη γλώσσα τους μέσα στο ξύδι, διότι αν δεν το κάνουν όλο το πρόσωπο θα σκεπαστεί από σπηριά. Μαδρίτη, Φεβρουαρίου 30. Και λοιπόν να είμαι στην Ισπανία. Και αυτό συνέβη τόσο γρήγορα, ώστε μόλις και πρόφτασα να κουνήσω κεφάλι. Σήμερα πρωί μου κόπιασαν οι πρέσβεις της Ισπανίας και εγώ μαζί τους μπήκα στα μάξι. Μου φάνηκε παράξενη ταχύτητα. Σε μισή ώρα φτάσαμε στα ισπανικά σύνορα. Θα πείτε τώρα πως σε όλη την Ευρώπη οι ατομομηχανές και τα βαπόρια τρέχουν με φοβερή ταχύτητα. Παράξενος τόπος η Ισπανία. Όταν μπήκαμε στο πρώτο δωμάτιο, είδαμε μια στίβα ανθρώπους με ξουρισμένα κεφάλια. Μου φάνηκε μυστήριο το φέρσιμο του αρχικαγκελάριου. Με γράπωσε από το χέρι και με έσπρωξε σε μια στενή κάμαρη, λέγοντας «Κάτσε εδώ και αν θα ονομάσεις τον εαυτό σου Φερδινάρδο, θα σου βγάλω από το κεφάλι σου αυτή την ιδέα». Εγώ όμως, καταλαβαίνοντας πως αυτή η κουβέντα ήταν δοκίμασμα, απάντησα «Θα ονομάζω». Γι' αυτό ο αρχικαγκελάριος με ράβδισε στην πλάτη 2 φορές, τόσο δυνατά που παρολίγο να βάλω τις φωνές. Αλλά τούτο είναι υποτικό συνήθειο όταν κανένας μπαίνει σε υψηλά αξιώματα, επειδή στην Ισπανία διατηρούνται ακόμη τα υποτικά έθιμα. Αφού έμεινα μόνος, αποφάσισα να ασχοληθώ με τις υποθέσεις του κράτους. Ανακάλυψα ότι η Κίνα και η Ισπανία είναι παντελώς η ίδια χώρα και μονάχα από αμορφωσιά τις νομίζουν για 2 κράτη. Σας συμβουλεύω να γράψετε Ισπανία στο χαρτί και θα βγει Κίνα. Αλλά όμως τώρα πολύ με κλώνησε εκείνο που θα συμβεί αύριο. Αύριο στις 7 θα γίνει ένα συμβάν αλόκοτο. Η γη θα καθίσει πάνω στη σελήνη. Γι' αυτό έγραψε και ο διάσημος Άγγλος χημικός σου Wellington. Παραδέχομαι πως με έπιασε ταχυπαλμία όταν αναλογίστηκα την εξαιρετική λεπτότητα και το εύθραυστο της σελήνης. Τη σελήνη την κατασκευάζουν συνήθως στο Αμβούργο και την κάνουν αισχρά χάλια. Απορώ πως δεν ασχολήθηκε με αυτό το ζήτημα η Αγγλία. Την έφτιαξε ένας κουτσός ξυλουργός και είναι ολοφάνερο πως αυτός ο πανηλήθιος δεν είχε ιδέα από φεγγάρι. Έβαλε πισωμένο σκοινί και λίγο σπορέλαιο. Γι' αυτό στη γη κατεβαίνει τέτοια μπόχα που πρέπει να στουμπώνει στη μύτη σου. Και γι' αυτό το ίδιο το φεγγάρι είναι μια τόσο λεπτεπίλεπτη σφαίρα που τη σήμερον αδυνατούν να υπάρξουν άνθρωποι εκεί και κυκλοφορούν μόνο μύτες. Και γι' αυτό που λέτε εμείς δεν μπορούμε να δούμε τις μύτες μας, αφού όλες τους βολτάρουν στη σελήνη. Και άμα φαντάστηκα πως η γη είναι σώμα βαρύ και αν κάτσει πάνω στη σελήνη θα κάνει τις μύτες μας αλευρώσκονη, με πιάσε τέτοιος πανικός που φορώντας όπως κάλτσες και παπούτσια έτρεξα στην αίθουσα του αρχικαγκελάριου για να δώσω διαταγή στα σώματα ασφαλείας της αμέσους δράσης να εμποδίσουν το καθισιό της γης στη σελήνη. Οι ξυρισμένοι αριστοκράτες που συνάντησα στην αίθουσα του Βασιλικού Συμβουλίου ήσαν κεφάλια ξύπνια και μόλις είπα «Κύριοι, πρέπει να προστατέψουμε το φεγγάρι γιατί η γη σκοπεύει να καθίσει πάνω του». Όρμησαν στη στιγμή να εκτελέσουν τη βασιλική μου επιθυμία και πολλοί πάσχιζαν να σκαρφαλώσουν στους τοίχους για να πιάσουν τη σελήνη, αλλά εκείνη την ώρα μπήκε ο Μέγας Αρχιαγκελάριος. Σαν τον είδαν όλοι τους το βάλανε στα πόδια. Εγώ σαν μονάρχης έμεινα μόνος μαζί του, αλλά ο Αρχικαγκελάριος, για τρανή μου έκπληξη, μου καταφέρνει μία με το ραβδί και με έδιωξε στην κάμαρά μου. Τέτοια ισχύ έχουν στην Ισπανία τα λαϊκά έθιμα. Γενάρης του ίδιου έτους που ήρθε μετά από το Φλεβάρι. Ακόμα δεν μπορώ να καταλάβω τι σοϊ χώρα είναι η Ισπανία. Τα λαϊκά έθιμα και οι συνήθειες της αυλής είναι πέρα για πέρα τραβηγμένα. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Μου ξυρίσανε σήμερα το κεφάλι μόλο που έβγαλα το λαρίκι μου φωνάζοντας πως δεν θέλω να γίνω καλόγερος. Μα ούτε που μπορώ πια να θυμηθώ τι έπαθα όταν μου ρίχναν παγωμένο νερό στο κεφάλι. Τέτοια κόλαση ποτέ μου δεν ένιωσα. Παρολίγο να λυσάξω και μόλις κατάφεραν να με συγκρατήσουν. Σταλιά δεν καταλαβαίνω το νόημα αυτής της παράξενης συνήθειας. Βλακώδες έθιμο χωρίς σκοπό. Για μένα είναι ακατανόητη η χαζομάρα των βασιλιάδων που δεν το κατάργησαν ακόμα.
Κρίνω από κάθε σκοπιά. Μην έπεσα στα χέρια της Ιεράς Εξετάσεως και εκείνος που πήρα για μέγα αρχικαγκελάριο μην είναι ο μέγας εξεταστής. Αλλά πάλι δεν μπορώ να το χωνέψω πως θα ήταν δυνατόν ο βασιλιάς να υποστεί Ιερά Εξέταση. Είναι αλήθεια πως αυτό θα μπορούσε να το σκαρώσει η Γαλλία και ιδιαίτερα αυτός ο Πολωνιάκ, αυτός ο Αγύρτης ο Πολωνιάκ ορκίστηκε να με καταδιώκει μέχρι θανάτου και να με κατατρέχει, όλο ένα να με κατατρέχει. Το ξέρω όμως, φιλαράκο μου, πως εσούρνει ο Εγγλέζος. Ο Εγγλέζος είναι τρανός πολιτικός, ο Λούθετα θολώνει. Το ξέρει ο Λάκερος ο Ντουνιάς πως όταν η Αγγλία παίρνει ταμπάκο, η Γαλλία φταρνίζεται. Ημερομηνία 25η. Σήμερα ο Μέγας Ιεροεξεταστής με επισκέπτηκε στην κάμαρά μου. Εγώ μόλις άκουσα τα πατήματά του κρύφτηκα κάτω από την καρέκλα. Όταν είδε ότι δεν ήμουν μέσα άρχισε να γκαρίζει. Πρώτα φώναξε «Ποπρίσιν». Εγώ τσιμουδιά. Μετά Αυξέντη Ιβάνοβιτς, βαθμούχε Ευγενή, εγώ το σκασμό. Ύστερα Φερδινάνδε, βασιλέα των Ισπανών. Έκανα να βγάλω το κεφάλι μου, μα συλλογίστηκα, όχι φιλαράκο, δεν μου τη κάσε, ξέρω. Πάλι θα μου χύσεις παγωμένο νερό στο κεφάλι. Ωστόσο εκείνος με μυρίστηκε και με διώξε με το μαγκούρι από την κρυψώνα μου. Φρικτό τράβελο όπως χτυπά το καταραμένο αυτό κοντόξυλο. Παρά τα αυτά για όλα αυτά ανταμείφθηκα από τη σημερινή μου ανακάλυψη. Διαπίστωσα πως ο κάθε κόκορας έχει την Ισπανία του. Την έχει κάτω από τα φτερά του πλάι στην ουρά. Ο Μέγας Ιεροεξεταστής έφυγε, θεριό ανήμερο και με απείλησε με κάποια φοβερή τιμωρία. Ωστόσο, εγώ περιφρονώ τον ανίσχυρο θυμό του, γιατί ξέρω πως ό,τι κάνει, το κάνει σαν μηχανάκι, σαν όργανο των Εγγλέζων. Ημέρα 34 μήχρον DG3 φι 349. Όχι, δεν αντέχω πια. Θεέ μου, ξοδεύτηκαν οι δυνάμεις μου. Τι μου κάνουν? Μου ρίχνουν κρύο νερό στο κεφάλι. Δεν με προσέχουν, δεν με ακούνε, δεν με βλέπουν, δεν με λογαριάζουν. Τι τους έκανα? Γιατί με τυραννάνε, τι θέλουν από μένα το κακομοίρι? Τι μπορώ να τους δώσω? Δεν έχω τίποτα. Δεν μπορώ να βαστάξω τα βασανιστήριά τους. Το κεφάλι μου καίει. Όλα σβουρίζουν στο βλέμμα μου. Σώστε με. Πάρτε με, δώστε μου μια τρόικα, γρήγορα, σαν άνεμο, άλογα. Ανέβα μαξιλάτι μου, χυμίξτε άλογα, ηχείστε κουδουνάκια και πηγαίνετε με μακριά από αυτόν τον κόσμο. Μακριά, μακριά, να μην φαίνεται τίποτα. Να, ο ουρανός ανοίγεται στο πέρασμά μου. Ένα άστρο δειλιάζει απόμακρο, το δάσος τρέχει με τα μαύρα δέντρα και το φεγγάρι του. Θλιβερές ομίχλες γράφονται κάτω από τα πόδια μου. Ένας ήχος σπάζει το σύννεφο, από εδώ η θάλασσα και από εκεί η Ιταλία. Κοιτάξτε. Φαίνονται οι ρώσικες στέγες. Μήπως είναι το πατρικό μου που φαίνεται κόκκινο από μακριά? Μήπως είναι η μάνα που ακουμπά στον παραγόνι? Μητέρα, λύτρωσε το άμυρο παιδί σου. Στάξε το δάκρυ σου στο άρρωστο κεφάλι του. Κοίταξε πως το σακατεύουν. Κλείσε στο στήθος σου τον εγκαταλελειμμένο το ορφανό σου. Δεν έχει πια άκρη στον ήλιο. Οι όχλοι τον καταδιώκουν. Μητέρα μου, θλίψου για το κατεστραμμένο σου γέννημα. Αν και πού να ξέρετε πως ο μπέης της Αλγερίας έχει μια κρεατοελιά κάτω από τη μύτη του.